φυσικό περιβάλλον σε ένα άλλο, στο χωριό Γαρδίκη στη Φθιώτιδα. Τα 2/3 του έτους είναι καλυμμένο από χιόνι και εκεί έγινε ίσως η πιο σημαντική συνάντηση της Εθνικής Αντίστασης, όταν ο Άρης Βελουχιώτης συνάντησε τον Απολέοντα Ζέρβα. Το Γαρδίκι είναι το δυτικό σύνορο του νομού Φθιώτιδας, με το νομό Ευρυτανίας και το νομό Αττικοκαρνανίας και την ορεινή Ναυπακτία. Πάμε να γνωρίσουμε τον ντυμένο στα λευκά πια Γαρδίκι. Φόλιασε σε μια απλόχωρη πλαγιά της οροσειράς Αράντενας, που συνδέει 3 βουνά, τον Τυμφριστό με την Γραμμένη Οξιά και τα Βαρδούσια. Βρίσκεται σε υψόμετρο 1017 μέτρων και σχεδόν τα 2/3 του χρόνου είναι καλυμμένο από χιόνι. Γι' αυτό και οι κάτοικοι του είναι πολύ λίγοι. Αλλά μόλις τους γνωρίσεις, καταλαβαίνεις πόσο δεμένοι είναι μεταξύ τους. Αν και η παγωνιά ήταν μεγάλη, αφήσαμε το αυτοκίνητό μας για να γνωρίσουμε καλύτερα το Γαρδίκι. Αν και μικρό, το χωριό πήρε το χώρο του και χωρίστηκε σε 3 μεγάλες γειτονιές, που ορίζουν οι 3 του πλατείες. Η πλατεία της Παναγίας, η πλατεία του Σταυρού και η πλατεία του Αγίου Αθανασίου. Το όνομά του φανερώνει ασφάλεια κατά κάποιο τρόπο, διότι από ό,τι τουλάχιστον εγώ ξέρω προέρχεται από την αρχαία γερμανική λέξη guardian, που είναι και η εφημερίδα των Άγγλων guardian, που σημαίνει φρουρά. Λίγο πιο πάνω, στην πλατεία του Σταυρού, σημειώθηκε μία από τις σημαντικότερες στιγμές της Εθνικής Αντίστασης. Το 20 Νοεμβρίου του 1942, εδώ οι Γαρδικιώτες είδαν να προβάλλει κανονικό στρατός. Τα έχασαν, ενθουσιάστηκαν, γιατί ήταν μέσω της κατοχής. Ήρθαν εδώ στην πλατεία, συγκεντρώθηκαν όλοι οι χωριανοί, τους έψησαν ορνιά, επακολούθησε γλέντι και χορεύει σε μία φωτογραφία η οποία υπάρχει και είναι η μοναδική στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που είναι ο Ζέρβας μπροστά, τον βαστάει ο Βελουχιώτης, ακολουθεί ο Περικλής και πίσω είναι ο Γκουτχάουζ. Είναι οι Εγγλέζοι που ήρθαν για βοήθεια για την ανακτήναξη του Γοργοποτάμου. Οι Γαρδικιώτες αγαπούν την ιστορία τους και γι' αυτό το λόγο την στέγασαν στο παλιό δημοτικό σχολείο του χωριού. Ο λόγος για το Λαογραφικό Μουσείο, που λειτουργεί εδώ και 2 χρόνια στο χωριό. Οι δωρεές των κατοίκων, το μεράκι και η εργασία της κυρίας Ντίνας Τζατζάλου πραγματοποίησαν το καλέσθητο αυτό μουσείο. Εργαλεία, παλιές φωτογραφίες από τις αγροτικές και κτηνοτροφικές εργασίες, αντικείμενα, αλλά και παραδοσιακές φορεσιές μας ταξιδεύουν στο Γαρδίκι του 40, του 50 και του 60. Αυτό το ραδιόφωνο είναι του 1938. Απεδείχθη στην περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου πολύ χρήσιμο για τους Γαρδικιώτες, γιατί τα μεσημέρια συγκεντρώνονταν εδώ και από το BBC άκουγαν την έκβαση του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτό το πουκάμισο είναι από εγγλέζικο αλεξίπτωτο, πάλι στην περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, που έριχναν οι Εγγλέζοι πολεμοφόδια με το αεροπλάνο σε μία τοποθεσία του Γαρδικίου, που λέγεται και σήμερα αεροδρόμιο. Το ύφασμα από τα αλεξίπτωτα ήταν μεταξωτό και οι γυναίκες το έπαιρναν και έφτιαναν πουκάμισα, εσώρουχα, και ένα από αυτά είναι αυτό το πουκάμισο, το οποίο μετά κεντήθηκε από γαρδικιώτισσα κυρία.
κι αν τις καθημερινές η εικόνα του χωριού είναι αυτή, τα Σαββατοκύριακα όλα τα σπίτια ανοίγουν από τους απανταχού γαρδικιώτες. Το καλοκαίρι δε, οι 30 ολικιολικάτοικοι γίνονται τουλάχιστον 1000. Έρχονται για να πάρουν τις απαραίτητες δόσεις καθαρού οξυγόνου και να ξεχυθούν στην απέραντη εξοχή του Γαρδικίου. 16 χιλιόμετρα νοτιοδυτικά του Γαρδικίου φύεται το νοτιότερο δάσος οξείας στην Ευρώπη. Δυστυχώς όμως το χιόνι και η πυκνή ομίχλη δεν μας επιτρέπουν να φτάσουμε μέχρι εκεί. Προς το παρόν λοιπόν αφινόμαστε στη μαγεία του τοπίου. Τα πάντα γύρω μας έχουν παραδοθεί στο χιονιά, που όπως κάθε χρόνο φάνηκε και φέτος πιστός στο ραντεβού του. Την επόμενη λοιπόν φορά θα θαυμάσουμε τη γραμμένη οξιά. Προς το παρόν βάζουμε όπισθεν για τις νοικοκυρές του χωριού. Από κάπου μυρίζει φρεσκοψημένος μπακλαβάς. Μάλλον κάποια νοικοκυρά μόλις έβγαλε το ταψί από το φούρνο. Μάλλον εδώ είναι. Γεια σας! Τι κάνετε? Εσείς έχετε φτιάξει μπακλαβά που έχει σπάσει την Εγώ, ελάτε κορίτσι μου να σας κυράσω. Να είστε καλά. Κυρία Σωτηρία, είναι το παραδοσιακό σας γλυκό εδώ στο Γαρδίκι, ο μπακλαβάς? Είναι το παραδοσιακό μας γλυκό. Το φτιάχνουμε πάντα το χειμώνα με το πλήστον. Είναι ο καιρός έτσι. Κυρία Κουλά, τι υλικά χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε μπακλαβά? Καρύδι, ζάχαρη, κανέλα, γαρίφαλο και τα καρπάκια λίγο πάνω. Μούλια τον κάνατε. Πάρα πολύ ωραίος είναι.